αυτό ήταν που θα ντυνώσουν. Ο Χριστός και η Παναγία, κοπέλα μου, τι ντύθηκες? Μάγισσα. Κάτι μου θυμίζει αυτό. Ξέρω εγώ, την πρώην του πρώην σου, του Παναγιώτη. Άνα, γεια σου. Ποιος ήταν αυτός? Α, καλά. Μάρα θα μου πεις την ντύθηκες. Μάντεψε. Είμαι παντρεμένη με έναν από τους πιο διάσημους ποδοσφαιριστές. Α, καλά. Πότε παντρεύτηκες? Συγκεντρώσου λίγο. Α, ναι, στα ψέματα. Ξέρω εγώ, του Μέση. Λοιπόν, το hint είναι ότι είναι ο μεγαλύτερος του αντίπαλος. Με τον Ρονάλντο. Συγγνώμη, δεν είμαι ίδια η γυναίκα του. Δεν μπορώ. Ναι, απ' τα Lidl. Όλοι μου το λένε. Κάθε μέρα με σταματάνε στον δρόμο και μου λένε «Εσύ Τζορτζίνα». Πού σε κοπελιά, πιάσε ένα pancakes. Σακύρα, εδώ, για τη Ροντρίγκες. Πάει εδώ, κοριτσάκι μου, να ηρεμήσεις και Δεν θα σου θέλω. περάσει. Το υπόσχομαι εγώ. Ρε Θάλια, όλοι μου το λένε ότι της μοιάζω. Αλήθεια, δεν το βγάζω από το μυαλό μου. Σου ηρέμησε και τρώει. Πώς να φάω, αφού δεν έχω πυρό. Πάρ' το ραβδί μου.